Σε αυτό το βίντεο μαγειρεύω λαβράκια με πατάτες στο φούρνο. Έχω βάλει τα λαβράκια στο ταψί. Είναι ήδη καθαρισμένα τα ψάρια. Είναι έτοιμα για μαγείρεμα. Προσθέτω στο ταψί τις πατάτες, τις οποίες τις έχω καθαρίσει και τις έχω κόψει σε κομμάτια. Προσθέτω το ελαιόλαδο. Φροντίζω να πασαλιφθούν καλά και τα λαβράκια και οι πατάτες με το λάδι. Και επίσης να λαδωθεί καλά και το ταψί από την εσωτερική του πλευρά. Εδώ έχω προετοιμάσει το κρεμμύδι και το σκόρδο. Τα έχω καθαρίσει και τα έχω κόψει σε κομμάτια. Τοποθετώ τα κομμάτια από το κρεμμύδι και το σκόρδο στο άνοιγμα που έχει προκύψει εδώ στα ψάρια μετά το καθάρισμά τους. Κάποια κομμάτια από το κρεμμύδι που μερικές φορές περισσεύουν τα βάζω εδώ ενδιάμεσα στις πατάτες, δεν πάνε χαμένα. Προσθέτω μέσα στο ταψί λίγο νερό και μετά από αυτήν την σύντομη προετοιμασία θα βάλω το ταψί στο φούρνο, τον οποίο τον έχω προθερμάνει, και θα ξεκινήσει η διαδικασία του ψησίματος. Πιο αναλυτικές πληροφορίες για τα υλικά που χρησιμοποιώ και για τις λεπτομέρειες της συνταγής θα βρείτε στην περιγραφή του βίντεο. Εδώ τώρα έχει περάσει περίπου μισή ώρα που ψήνεται το φαγητό στο φούρνο. Έχω βγάλει για λίγο το ταψί και θα αναποδογυρίσω τις πατάτες για να ψηθούν ομοιόμορφα. Και επίσης ρίχνω πάνω στα ψάρια λίγο από το υγρό που έχει μέσα το ταψί. Και μετά από αυτό το σύντομο διάλειμμα θα ξαναβάλω το ταψί μέσα στο φούρνο να συνεχιστεί το ψήσιμο. Μόλις ολοκληρωθεί το ψήσιμο αφήνω για λίγο το φαγητό να ξεκουραστεί και στη συνέχεια μπορούμε να το σερβίρουμε. Στο σερβίρισμα προσθέτω πάνω από το ψάρι λίγο χυμό λεμονιού και είμαστε έτοιμοι να ξεκινήσουμε να τρώμε το ψάρι σιγά σιγά, με υπομονή και προσέχοντας τα αγκάθια του. Αυτά για σήμερα, τα λέμε στο επόμενο βίντεο.